κάνει ο πρόεδρος ή ο μέτοχος ή ο ιδιοκτήτης, δεν μπορεί να το κάνει κάποιος άλλος. Είναι σαν να ζητάμε από τον καπετάνιο που έχουν προσλάβει να τρέξει ένα βαπόρι να κάνει τον πλειοκτήτη. Δεν γίνεται. Καταλαβαίνετε, σαφέστατος. Και τελευταία ερώτησή μου. Δέσμευση. Ο Ολυμπιακός έχει καινούριο ιδιοκτήτη, έχει σπρώξει πάρα πολλά λεφτά μέχρι τώρα ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Έχει πάρει τον αγαπημένο προπονητή και το δικό του και της εξέδρας των φίλων του Ολυμπιακού. Έχει πάρει πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Ποιος είναι φαβορί για το πρωτάθλημα αυτή τη στιγμή, ο Παναθηναϊκός ή ο Ολυμπιακός? Κοιτάξτε, φαβορί είναι ο Παναθηναϊκός γιατί είναι ταμπλούχος, γιατί έχει την ψυχολογία αυτή τη στιγμή του νικητή, γιατί έχει εξαιρετικό ρόστερ, γιατί. Από την άλλη μεριά, όπως λέτε πολύ σωστά, έχει κάνει πάρα πολύ καλές και σωστές κινήσεις ο κ. Μαρινάκης και σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Έτσι, μέσα σε λιγότερα από 2 μήνες. Τώρα, αν θα του βγουν ή θα του βγουν, αυτό θα το δείξει τώρα η συνέχεια. Οι κινήσεις του Παναθηναϊκού οι δύο σας ικανοποίησαν, ο Γκοβού και ο Μπουμσόγκ? Τι να σας πω, ναι. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να κάτσω να σας πω τώρα ποιους είχαμε εμείς υπόψη μας να φέρουμε και να αρχίσουμε μια τέτοια αντιπαράθεση. Ναι, δεν υπάρχει και λόγος να γίνει. Ακριβώς. Καλοί ποδοσφαιριστές είναι, πιστεύω θα βοηθήσουν. Έτσι. Πιστεύω ότι αυτό που λέμε τώρα ότι ψάχνουμε ένα δεύτερο επιθετικό για να ξεκουράζει το Σισέο, τον είχαμε αυτό το παιδί, το Ρουκάβινα, ο οποίος έχει πάει εκεί που έχει πάει και σκοράρει 4 γκολ σε 10 μέρες. Και πιστεύω ότι εν πάση περιπτώσει ο Παναθηναϊκός, το πρόβλημά του, σας επαναλαμβάνω, δεν είναι στον αγωνιστικό τομέα. Είναι στο διοικητικό και είναι στο ενδοοικογενειακό. Δεν είναι αγωνιστικά το πρόβλημα του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός έχει εξαιρετική ομάδα. Και εξαιρετικό προπονητή. Κύριε Πατέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω ότι καλύψαμε έτσι μεγάλη γκάμα και των... εύχομαι καλό χειμώνα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα.